Εφημίστηκε πράγματα και τα εφημίστηκε σε τόπο που ήταν να φτάσουν οι σπεχαστικά του Χασικού, το έξερε, θα έλεγα το επεδίωξε να φτιάξουν τώρα. Ότι εγώ ετοιμάζω το φάκελο που να κάνω Χάσικο να θέσει από δεύτερο χώρο των Υπουργείων της Κέντρας κατά το ΔΕΗ. Και είπε ο Χάσικος στην μέσα. Πέτω το γράφει μέσα. Και πήγε και είπε ότι αν δεν προχωρήσει η υπόθεση με τον ώρες, εγώ θα σας δημιουργήσω πρόβλημα. Ο Χάσικος δεν έδειξε τη λέμε, είναι πράγματα που έδειξε τη λέμε. Δεν είναι χαρά μου. Οπότε την ημέρα μου δεν μιλάω. Ξέρεις. Και εκεί δεν τον Αστασιάνη, αύριο μέχρι τις 9 το πρωί. Ή συλλαμβάνονται οι αστυνομικοί, εκεί δεν τους διαβολίζουν, δεν τους αστυνομικούς το δίνουν, οι γυναικιάς θεσμός. Ή συλλαμβάνονται οι αστυνομικοί ως η ώρα 9, ή η ώρα 10 εγώ που με υποβάλλω την παρέτηση μου, και η ώρα 12 να έρθω εκεί στο πάτε να κάνουμε τα δαμική διάθεση για την παρέμβαση. Γιατί πάτε να κουκουλώσει την υπόθεση, γιατί ο ένας μια μπιώτης είναι κορδιδός του Ιωνά, και ο άλλος είναι εκτός του Μουτσόμου. Και θα ρίξω η κυβέρνηση.